του Οργανισμού Ηνωμένων Εθνών για τη βιώσιμη ανάπτυξη και ιδιαίτερα ο στόχος 5, ο οποίος αφορά την ισότητα των φύλων, υπογραμμίζει πως οι γυναίκες μπορούν και πρέπει να διαδραματίσουν σημαντικό ρόλο στην αντιμετώπιση τόσο της μόλυνσης του περιβάλλοντος, όσο και της κλιματικής αλλαγής. Εκμεταλλευόμενες τους κοινωνικούς ρόλους που καλούνται να επιτελέσουν, μπορούν να περάσουν την αξία του σεβασμού του περιβάλλοντος στις επόμενες γενιές. Μπορούν να εκπαιδεύουν πολίτες ευαισθητοποιημένους σε ό,τι αφορά την κατανάλωση, την επανάκριση, την ανακύκλωση. Μπορούν να επηρεάσουν τον οικιακό προγραμματισμό με τρόπο να ανακύψει την παραγωγή απορριμμάτων. Άλλωστε, το 50% των απορριμμάτων αφορά υπολείμματα τροφών και συσκευασίες προϊόντων που παράγονται στο σπίτι. Να εκπαιδευτούν και να εκπαιδεύσουν τα μέλη της οικογένειας σε ό,τι αφορά την κατηγοριοποίηση των απορριμμάτων σε οργανικά που πηγαίνουν για κομποστοποίηση και εδαφοβελτιωτικό και σε εκείνα όπως οι συσκευασίες που οδηγούνται σε ανακύκλωση. Μπορούν να οθήσουν τα μέλη της οικογένειας σε εφαρμογή τεχνικών πρόληψης της μόλυνσης του περιβάλλοντος. Παλιά ρούχα, παλιά έπιπλα, βιβλία μπορούν να δωρίζονται και να επαναχρησιμοποιούνται. Πέρα όμως από το ρόλο της εντός της μικρής οικογενειακής μονάδας, οι γυναίκες πρέπει και μπορούν να δράσουν σε επίπεδο περιφέρειας και να διεκδικήσουν πιο ενεργό ρόλο στη λήψη αποφάσεων που αφορούν τις περιβαλλοντικές πολιτικές.